Κάναμε την πρώτη Ολυμπιάδα το 1897, μπλέξαμε σε πόλεμο με την Τουρκία. Ακολούθησαν οι Βαλκανικοί πόλεμοι, ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος, η καταστροφή της Μύρνης, δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος. Έχουμε αμέσως τον εμφύλιο πόλεμο, όταν όλη η Ευρώπη ήταν σε ανοικοδόμηση. Φτάσαμε στην περίοδο της πεφταετίας και φέρνοντας στο μυαλό σας στο βίντεο όλα αυτά τα χρόνια που περάσαμε, δεν γονατίσαμε και δεν υποκύψαμε ποτέ. Έλα όμως που ήρθε η εποχή με κυβέρνηση το ΠΑΣΟΚ του Γεωργίου Παπανδρέου να περιέλθουμε σε μια τραγική οικονομική κατάσταση και το χειρότερο απ' όλα σε απώλεια εθνικής κυριαρχίας. Ας κάνουμε μία μικρή αναδρομή στον οικονομικό τομέα από το 1974, όταν άρχισε η εποχή της μεταπολίτευσης που λέμε, και δυστυχώς